δώσετε λίγα ξύλα για να πάω στο φούρνο, να μου δώσει ένα καρτέλι ψωμί. Να το πάω στους θεριστές που πεινάνε. Οι θεριστές θα μου δώσουν σανό. Να πάρω το σανό, να το δώσω στην αγελάδα μου και να μου δώσει βουτυράκι, να το πάω στο κοκοράκι μου για να μην μου πνίγει. Ξυλοκόμο, της απάντησα. Ευχαρίστως, γιαγιά, θα σου δίναμε ξύλα. Μα δεν έχουμε τσεκούρι. Δεν πας στο σιδερά να μας φέρεις ένα τσεκούρι και εμείς να σου δώσουμε ξύλα. Και τι νομίζετε τι έκανε η γιαγιά, πήγε? Πήγε λοιπόν. Κουτσανιά και κουτσανιό, ποιος θα σύρει τον χώρο, η γριά μας η καλή, που είναι ο δρόμος της μακρύ. Σαν πήγες στο σιδεράκι, παλικάρι μου, καλό σε παρακαλώ πολύ, θα μου δώσεις ένα τσεκούρι να το πάω πάνω στους ξυλοκόπους για να μου δώσει ξύλα. Να πάρω τα ξύλα, να τα πάω στο φούρνο, να μου δώσει ένα καραφέλι ψωμί. Να πάω το ψωμί στους θεριστάδες που πεινάνε, οι θεριστές θα μου δώσουν σανό. Να το πάω στην αγελάδα μου, να μου δώσει ένα κομμάτι βουτυράκι, να το δώσω στο κοκοράκι μου, για να μην μου πνίγει. Και ο σιδεράς της είπε, ευχαρίστως θα σου έλεγα. Αλλά δεν έχω κάρβουνα. Πήγαινε στον καρβουνιάρη να φέρεις κάρβουνα και εγώ θα σου δώσω ένα τσεκούρι. Καλά, γιατί νομίζετε τι έκανε η γιαγιά, πήγε? Πήγε λοιπόν. Και πάτσα μια και κούτσα δυο, ποιος θα σύρει